όπου η πρόσβαση σε καθαρό νερό είναι αδύνατη. Και τώρα θα μιλήσουμε για την καρδιά της γυναίκας, γιατί η καρδιά της γυναίκας είναι διαφορετική από του άντρα και θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Έχουμε μαζί μας τον δόκτορα Ηλία Τσούγκο, καρδιολόγο, διευθυντή Β' Καρδιολογικής Κλινικής στο Ερίκος Δινάν Hospital Center. Καλώς ήρθατε, κύριε Τσούγκο. Γιατί λέμε ότι η καρδιά της γυναίκας είναι διαφορετική από του άντρα και είναι κάτι καινούριο αυτό? Ναι, βεβαίως. Είναι καινούριο και φάνηκε από τελευταίες μελέτες. Φαίνεται ουσιαστικά από αμερικάνικες μελέτες ότι οι γυναίκες έχουν μεγαλύτερη ευαισθησία ως προς την καρδιά τους σε σχέση με τους άντρες και ιδιαίτερα σε μεγαλύτερες ηλικίες. Ναι. Η διαφορετικότητα όμως έγκυται στο γεγονός ότι οι γυναίκες παράγουν ιστρογόνα, προστατεύονται για κάποιο χρονικό διάστημα, κυρίως στα αγκία τους, από τις καρδιακές παθήσεις, αλλά όσο περνάνε τα χρόνια μειώνονται τα ιστρογόνα και όταν τελικά εξαλειφθούν είναι πιο ευάλωτες στα καρδιακά νοσήματα. Από ό,τι καταλαβαίνω, αυτό που μου λέτε, αυτό που κάνει διαφορετική την καρδιά τη δική μας σε σχέση με τον ανδρών είναι οι ορμόνες βασικά ή και άλλοι παράγοντες? Είναι και άλλοι παράγοντες. Παλιότερα υπήρχε το γεγονός της διαφορετικότητας της ζωής ανάμεσα στους άντρες και στις γυναίκες. Ναι. Δηλαδή, πρακτικά οι γυναίκες δεν είχαν εναρμονιστεί με το σύγχρονο τρόπο ζωής, δεν καπνίζανε τόσο πολύ, δεν είχαν βγει και δεν βιώνανε το στρες της καθημερινότητας. Ενώ σήμερα βιώνουν πολύ έντονο στρες, καπνίζουν περισσότερο, ουσιαστικά κάνουν δύο δουλειές. Οι εργαζόμενες γυναίκες είναι και στο σπίτι και στην εργασία τους, οπότε πρακτικά έχουν εναρμονιστεί στο ίδιο στρες. Τα ιστρογόνα τους περιορίζουν κάπως την εμφάνιση της νόσου, αλλά δεν την εξαλείφουν. Έχουμε και διαφορετικά αγκία. Στη συζήτηση που είχαμε πριν μου το είπατε. Κάπως διαφέρουν τα δικά μας αγκία σε σχέση με τον άντρα, ναι. Είναι μικρότερα, γιατί και η καρδιά της γυναίκας είναι μικρότερη. Είναι μικρότερα και τα αγκία της, είναι στενότερα τα αγκία της καρδιάς της γυναίκας, οπότε είναι πιο ευάλωτα σε μια αθυρωμάτωση που λέμε, δηλαδή στο κλείσιμό τους. Ναι, έχουμε διαφορετική καρδιά σε όλα τα επίπεδα. Και μας το λέει ο κύριος Τσούγκος. Να δούμε λίγο αυτά τα τρία στάδια, τα βασικά. Έχουμε τρία στάδια που έχουν να κάνουν με αυτή τη διαφορετικότητα της καρδιάς της γυναικείας και που θα μας πείτε σε κάθε στάδιο ποιες είναι οι ιδιαίτερες ανάγκες και ποια είναι η πρόληψη. Γιατί από την πρόληψη ξεκινάμε, κύριε Τσούγκο. Δεν θέλουμε να φτάσουμε σε μια παθολογική κατάσταση, να έχουμε καλή καρδιά εμείς. Όχι, βέβαια. Πάμε. Η πρώτη είναι, φαντάζομαι σε πιο νέες γυναίκες, από τι ηλικία πρέπει να αρχίζει η πρόληψη σε σχέση με την καρδιά μας? Ναι. Γενικά η καρδιακή λειτουργία θα πρέπει να ελέγχεται από τις παιδικές ηλικίες. Δηλαδή από παιδιά θα πρέπει να ελέγχουμε τα παιδιά μας, κυρίως αν αθλούνται θα πρέπει κάποια στιγμή να ελέγχεται η καρδιακή τους λειτουργία. Όμως στις γυναίκες μετά τα 25-27 ουσιαστικά, και ιδιαίτερα αν υπάρχουν προβλήματα όπως είναι θετικό οικογενειακό ιστορικό, να έχουν κάποιο θάνατο στην οικογένεια, χολυστερίνη, να είναι ελαφρά παχύσαρκες, καπνίστριες, ή να έχουν αυτά που λέμε, δηλαδή διαταραχές της εμμηνουρήσεως. Δείχνουν ορμόνες εκεί, αυτό που μας είπατε και στην αρχή, και πολυκυστικές οθήκες, πάλι ορμονικό. Βεβαίως. Είναι ορμόνες καθοριστικές. Ναι, είναι το μεταβολικό σύνδρομο οι πολυκυστικές οθήκες. Παχαίνουν, έχουν τριχοφυΐα. Αποτέλεσμα είναι να προσβάλλονται τα αγκία τους γρηγορότερα και να εμφανίζουν πολλές διαταραχές. Και μια άλλη περίοδος στη ζωή της γυναίκας που είναι απόλυτα καθοριστική είναι η εγκυμοσύνη. Κύριε Τσούγκο, εκεί τι έχουμε? Στην εγκυμοσύνη είναι ένα 9μηνο τεστ κόπωσης, ας το ονομάσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή η καρδιά της γυναίκας επιβαρύνεται με μεγάλο όγκο αίματος. Ουσιαστικά διπλασιάζει ή τριπλασιάζει τη λειτουργία της, ιδιαίτερα μετά τον έκτο μήνα. Πολλές γυναίκες λοιπόν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης εμφανίζουν ταχυκαρδίες, ταχυαριθμίες. Ευτυχώς και οι γυναικολόγοι έχουν ευαισθητοποιηθεί περί του θέματος και σιγά σιγά μας στέλνουν αυτές τις γυναίκες προς έλεγχο. Αυτό είναι σημαντικό. Για να μην εμφανίσουν μετά προβλήματα. Βέβαια, όσες γυναίκες εμφανίζουν εκλαμψία, που είναι ένα φαινόμενο ας πούμε υπέρτασης. Είναι αυτά τα ακραία. Θα πρέπει να ελέγχονται. Και μια άλλη φάση, καθοριστική τρίτη, είναι στις γυναίκες στην εμμηνόπαυση. Εκεί θα μπορούσα να το φανταστώ. Ότι χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο με την γυναικεία καρδιά. Να σας πω, είναι η τελική φάση αυτή. Δηλαδή, αν δεν προσέξουν νωρίτερα την καρδιά τους, η εμμηνόπαυση απλά ξεσκεπάζει το πρόβλημα. Αυτό είναι. Δηλαδή, πρακτικά, μια γυναίκα η οποία καπνίζει, είναι παχύσαρκη, έχει υψηλές χολυστερίνες, δεν αθλείται,
αυτή μπορεί να μην εμφανίσει το πρόβλημα όσο υπάρχουν τα ιστρογόνα, αλλά είναι σαν να τα σπρώχνουμε κάτω από το χαλί τα προβλήματα. Ναι. Και μετά βγαίνουν μετά την εμεινόπαυση. Αυτό που είπατε και στην αρχή. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω τον κύριο Ηλία Τσούγκο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δώσουμε πολύ. βάση στην καρδιά μας. Αυτό είναι το σημαντικό μήνυμα. Ευχαριστώ. Πάμε κυρίες και κύριοι σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να σας πω για το κερί. Τι μπορούμε να κάνουμε με το κερί. Πάμε.